Τι συμβαίνει στο Αιγαίο Πέλαγος? Τις τελευταίες 2 ημέρες παρατηρείται έντονη σεισμική δραστηριότητα στο Αιγαίο. Περισσότεροι από 100 σεισμοί μεγέθους από 1,3 έως 4,8 ρίχτερ καταγράφηκαν ανοιχτά της Σαντορίνης. Ποια είναι η αιτία αυτής της δραστηριότητας? Η περιοχή του Αιγαίου βρίσκεται πάνω σε ενεργά ρήγματα και είναι γνωστή για τη σεισμική και ηφαιστειακή δραστηριότητά της. Παρόμοια φαινόμενα είχαν παρατηρηθεί και το 2012. Τώρα, οι ειδικοί εξετάζουν αν αυτοί οι σεισμοί μπορεί να συνδέονται με ηφαιστειακή δραστηριότητα ή με έναν ισχυρότερο σεισμό. Υπάρχει κίνδυνος για τις τουρκικές ακτές. Προς το παρόν, δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, αλλά οι ειδικοί προειδοποιούν ότι ένας σεισμός άνω των 6 ρίχτερ θα μπορούσε να γίνει αισθητός και στις τουρκικές ακτές, ειδικά σε περιοχές όπως η Σμύρνη, τα Μούγλα και το Αηδίνιο. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες ενημερώσεις.